στρατόπεδο των λαθρομεταναστών που σκοπεύει να γίνεται στη Ροδόπολη, έτσι. Η πολιτεία λοιπόν θέλει να μετατρέψει αυτό το στρατόπεδο σε ένα κέντρο κράτησης λαθρομεταναστών. Όπως είναι φυσικό και το έχουμε παρουσιάσει και άλλες φορές, έχουμε κάνει την έρευνά μας και στην περιοχή, αλλά και έχουμε επιμείνει πολλές φορές στο θέμα. Οι κάτοικοι είναι αγανακτισμένοι στη Ροδόπολη αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Θεωρούν πως δεν τους έχει ρωτήσει κανείς για το αν θα πρέπει ή αν θέλουν να γίνει εκεί το κέντρο και θεωρούν επίσης πως δεν θα φέρει ανάπτυξη ένα τέτοιο στρατόπεδο λαθρομετανάστευσης. Να πούμε πως και για αυτούς, όπως μας είπαν, θεωρούν αυτό το στρατόπεδο σαν τις φυλακές. Άρα λοιπόν δεν θα φέρει ανάπτυξη και αντιδρούν σε όλο αυτό. Έχουν μαζέψει και υπογραφές και νομίζω πως οι κινήσεις από εδώ και πέρα θα γίνουν ακόμα πιο δραστικές και θα μαζευτούν ακόμα περισσότεροι κάτοικοι, όχι μόνο στην ευρύτερη περιοχή, αλλά να μαζέψουν και πολλούς αερίους, γιατί μας είπαν χαρακτηριστικά πως όταν υπάρχει μια φωτιά στην περιοχή μας, σίγουρα θα επεκταθεί και στις υπόλοιπες περιοχές του νομού Σερών. Άρα λοιπόν θέλουν να κάνουν μια πασαραϊκή κινητοποίηση, γι' αυτό και μάζεψαν τις υπογραφές. Να δούμε τώρα τι άλλες κινήσεις θα κάνουν. Νομίζω πως θα μιλήσουμε και με την κυρία Ταγκαλίδου, η οποία μας είπε κάποια πράγματα. Είναι στη γραμμή μας η κυρία Ταγκαλίδου. Καλησπέρα κύριε Ταγκαλίδου. Γεια σας κύριε Καπιτάνιο, γεια σας κύριε Δελή. Για πείτε μας λοιπόν πώς έχει η εικόνα εκεί των συμπολιτών σας, πώς βλέπουν το θέμα. Σας ευχαριστούμε καταρχήν, καλησπέρα σας που μας δίνετε για άλλη μια φορά την ευκαιρία να μιλήσουμε για αυτό το σοβαρό θέμα. Ενημερώνω όλους αυτούς τους κυρίους που υποστηρίζουν και υπογράφουν τη μετατροπή του στρατοπέδου σε κέντρο λαθρομεταναστών ότι εγώ κράτησα την υπόσχεσή μου. Πήγα από σπίτι σε σπίτι μαζί με τη βοήθεια του κυρίου Χρήστου Κατσαρού και της κυρίας Εύης Αφριτίδου. Εγώ είμαι πάντα παρόν στις υπογραφές. Κανένας μέσα στη Ροδόπολη, το 90%, το 90% του πληθυσμού αρνείται κατηγορηματικά τη μετατροπή του στρατοπέδου. Και θεωρούν ότι αυτή η κίνηση, έχω τις υπογραφές τους, έχω 350 υπογραφές και περιμένουν άλλες πόσες. Δηλαδή, συνέχεια έρχονται άνθρωποι και υπογράφουν γιατί λείπουνε. Έχει φύγει πάρα πολλοί κόσμος και η στάση και αυτών που λείπουν είναι επίσης κατηγορηματική, αρνούνται και θεωρούν αυτή την κίνηση έσχος. Δεν ξέρουν και δεν μπορούν να πιστέψουν, δεν μπορούν να πιστέψουν λογικά, δεν το βρίσκουν ούτε λογικό πώς μπόρεσαν να πάρουν την απόφαση αυτή κάποιοι άνθρωποι. Δεν γνωρίζανε καταρχήν ότι πάρθηκε από το τοπικό συμβούλιο. Και όταν τους το εξηγούσαμε, μένανε με το στόμα ανοιχτό. Δεν θέλω να πιστεύω γιατί οι άνθρωποι που υπέγραψαν εννοείται είναι άνθρωποι της περιοχής μας και θεωρούσαν ότι αποκλείεται να παίρνουν μια τέτοια απόφαση. Νομίζανε ότι η κυβέρνηση της Ελλάδος πήρε την απόφαση αυτή και όχι το τοπικό συμβούλιο. Τώρα βέβαια... Τώρα, ένα λεπτό κυρία Ταγκαλίδου, ένα λεπτό. Για ποιους μιλάτε για την απόφαση, για τους κατοίκους που ενδεχομένως υπέγραψαν το να γίνει εκεί το στρατόπεδο ή για τους δημοτικούς συμβούλους? Οι κάτοικοι που υπέγραψαν, δεν ξέρουμε ποιοι είναι, εγώ πήγα σε όλα τα σπίτια και νομίζω ότι δεν είναι σίγουρα 180. Μας είπανε δεν πιστεύω να φτάνουν κάτοικοι μέσα από τη Ροδόπολη στο ποσοστό αυτό. Ότι όλα τα σπίτια υπογράφαν ενάντια γιατί πήγαμε σε όλα. Δεν αφήσαμε ούτε ένα σπίτι. Να μας παρουσιάσουν ποιοι είναι αυτοί οι κύριοι που υπέγραψαν υπέρ. Γιατί πήραν υπογραφές από Ροδοπολίτες και όχι από ανθρώπους που ήταν εκτός Ροδόπολης. Βέβαια υπέγραψαν και κάποιοι κύριοι από τα άνω πορόγια, από τα κάτω πορόγια. Αυτοί που θέλουν να γίνει τι λένε? Το 90% των υπογραφών είναι από τη Ροδόπολη. Αυτοί που θέλουν να γίνει το στρατόπεδο τι λένε? Εγώ θα σας πω ακριβώς τα λόγια που μου είπαν οι άνθρωποι που δεν υπέγραψαν. Τους τάξανε θέσεις εργασίας. Ότι όταν θα έρθουν οι λαθρομετανάστες, εδώ θα υπάρχουν θέσεις εργασίας, παράδειγμα security. Στο στρατόπεδο το ίδιο δηλαδή? Ακριβώς. Εννοείται πως δεν επηρεάσαμε καθόλου τη γνώμη τους, γιατί ήταν καθαρά δημοκρατική η διαδικασία. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα στους κατοίκους της Ροδόπολης ότι οι υπογραφές έχουν σταλεί στον κύριο Σαμαρά. Έχουμε πάρει και τον αριθμό πρωτοκόλλου, δεν μας απάντησε, γιατί έτσι έπρεπε να γίνει. Εσείς πόσες υπογραφές μαζέψατε? Είναι 250 υπογραφές και έρχονται συνέχεια και υπογράφουν. Λοιπόν, αυτές οι υπογραφές πρέπει να μεταφερθούν στο Συμβούλιο Σιδηροκάστρου, στον κύριο Δήμαρχο. Δεν θέλω να τις μεταφέρω μόνη μου, δεν είναι σωστό. Πρέπει να γίνει μια επιτροπή
από κατοίκους και δημόσια το λέω και δημόσια καλώ κάποιους κυρίους και κυρίες, αυτοί είναι 10 άτομα, αυτοί είναι 20, να μεταφερθούν με επιστημότητα αυτές τις υπογραφές, ώστε να δουν περίτρανα οι κύριοι του μεγαλύτερου συμβουλίου της περιοχής ότι είμαστε πραγματικά και με τις υπογραφές μας στο χέρι. Κυρία Ταγκαλίδου, ένα λεπτό. Κυρία Ταγκαλίδου, δεν είναι μαζί σας ή δεν έχουν υπογράψει άνθρωποι οι οποίοι είναι μέσω, δηλαδή δημοτικοί σύμβουλοι, εν πάση περιπτώσει εκεί τοπικοί σύμβουλοι? Εμείς πήγαμε από όλα τα σπίτια, κύριε Καπετάνιο, μιλάω με εσάς, δεν είναι? Ναι, ναι. Κύριε Καπετάνιο, πήγαμε σε όλα τα σπίτια, ακόμη και αυτόν που ήταν μέσα στο Συμβούλιο. Αρνηθήκανε να υπογράψουν οι κύριοι αυτοί. Δηλαδή ζητήσαμε και τη δική τους και να μας πούν ναι ή όχι. Ο λόγος που το κάναμε αυτό? Όχι. Ότι αρνούνται, ότι θεωρούν πως αυτό είναι ανάπτυξη για την περιοχή. Εν τω μεταξύ, όταν βλέπανε το σύνολο των υπογραφών που είχαμε μαζέψει, έβλεπα μία δυσαρέσκεια στο πρόσωπό τους. Εξηγούσαμε ότι οι άνθρωποι της Ροδόπολης, οι κάτοικοι, θεωρούν ότι η λέξη ανάπτυξη είναι σαν να ξεγελάσουμε ένα χαζό να κάνουμε κάτι κακό. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να θεωρείται ανάπτυξη. Από τους λαθρομετανάστες θα μας έρθει ανάπτυξη. Έτσι μας λέγανε. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Από τότε που παρουσιάσαμε το θέμα περίπου 3 μήνες, τι έχει αλλάξει από τότε, ποιοι ήταν μαζί σας, ποιοι δεν είναι ή ποιοι θα θέλατε να είναι μαζί σας? Εννοείται ποιοι θα ήθελα να είναι στην προσπάθειά μου. Είτε από βουλευτές, είτε από άλλους φορείς, είτε από τον κόσμο και γενικότερα το είπα και στην περιοχή από σεραίους. Δηλαδή αυτό αφορά και εμάς, έτσι. Εγώ προσωπικά καλώ όλους τους βουλευτές από όλα τα κόμματα. Δεν με ενδιαφέρει η πολιτική τους θέση. Αυτό το θέμα νομίζω, βέβαια πιστεύουμε ότι είναι ένα σχέδιο το οποίο έχει εθνική σημασία, είναι το σχέδιο αυτό. Καλώ τους βουλευτές από όλα τα κόμματα να πάρουν θέση. Οι κύριοι που έχουν κάποιο λόγο στην κοινωνία του νομού Στερώνας είναι η αστυνομία, ο στρατός, οι βουλευτές δεν μπορούν να αφήνουν τους κατοίκους της Ροδόπολης να παλεύουν με μία υπογραφή. Θέλουμε να ακούσουμε. Καλά, τώρα η αστυνομία και ο στρατός δεν μπορούν να κάνουν κάτι, έτσι δεν μπορούν να παρέμβουν. Να πάρουν θέση οι κύριοι, οι αρχηγοί της αστυνομίας, του στρατού. Βεβαίως, έχουν βγάλει το στρατό μέσα από το στρατόπεδο, τα Ελληνόπουλα, βάζουν οι Ισλαμιστές και αυτό δεν είναι θέμα του στρατού. Αυτό είναι άλλο θέμα τώρα. Το ότι όχι, καθόλου δεν είναι άλλο, νομίζω. Ναι. Δεν έχει σχέση το ότι μπαίνουν οι μετανάστες με το ότι φύγαν οι δικοί μας. Έτσι είναι. Το ότι φύγαν οι δικοί μας έχουν κλείσει δυστυχώς πολλά στρατόπεδα στην παραμεθόριο. Δυστυχώς αύριο μπορεί να κλείσει. Για άλλους λόγους όμως, όχι για αυτούς. Ναι, για άλλους λόγους. Είναι θέμα του Υπουργείου Παιδείας να μας εξηγήσει. Νομίζω ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί από όλους τους Έλληνες, από όλους αυτή τη στιγμή από εδώ από τη Ροδόπολη. Θέλω το μήνυμα να είναι μέχρι τη Σπάρτη, στην άλλη άκρη της Ελλάδος. Είναι θέμα όλων των Ελλήνων να αντιδράσουμε σε αυτό το έσχος που πάει να γίνει. Και για μένα προσωπικά, είναι προσωπική μου γνώμη αυτή, βέβαια είναι και η γνώμη άλλων ανθρώπων, αλλά εγώ λέω την προσωπική μας, βγουν να πούν και αυτή τη δική τους. Είναι προδοστία της Ελλάδος με υπογραφή. Δεν το συζητάω καθόλου. Και όποιος θέλει να με τιμωρήσει γι' αυτό, παίρνω θέση και στη εισαγγελέα απέναντι. Πόσο πολύ δηλαδή. Δεν μπορεί κανένας, γιατί με κουτί, δεν μπορεί κανένας να μου πει ότι είναι μια κίνηση ανάπτυξης ή οι καημένοι άνθρωποι που έρχονται εδώ και πρέπει να τους προστατεύσουμε. Αυτό δεν είναι θέμα προστασίας ανθρώπων. Αυτό είναι κατάληψη της Ελλάδος από άλλους ανθρώπους που έρχονται με τη μιζέρια να κατακτήσουν την Ελλάδα. Και αυτό θα γίνει. Εσείς τώρα μέχρι πού σκοπεύετε να φτάσετε, δηλαδή τι άλλο θα κάνετε? Κοιτάξτε, νομίζω ότι η φωνή ενός ανθρώπου και όλου του λαού είναι το ίδιο πράγμα. Εγώ αντιπροσωπεύω ανθρώπους οι οποίοι αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή το πρόβλημα στο σπίτι τους δίπλα. Δεν νομίζω όμως ότι κάποιος άλλος κάτοικος της Ελλάδος, σε όποιο μέρος και να ζει, αν έρθει η ώρα να αντιμετωπίσει το ίδιο πρόβλημα, θα έχει αντίρρηση με αυτά που λέω αυτή τη στιγμή, ότι είναι επικίνδυνο αυτό που γίνεται. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν αποδείξει ποια είναι η στάση τους στη χώρα και εννοείται πως το θεωρώ πάρα πολύ άσχημο να στιβάζονται μέσα σε στρατόπεδα, ανεξάρτητα τι θα γίνει αργότερα, και από ανθρωπιστικής πλευράς να το πάρουμε,
Εγώ δεν τις βλέπω έτσι, το παραδέχομαι δημόσια, ξέρουν πολύ καλά για ποιο λόγο έρχονται εδώ. Το γνωρίζουν οι Πακιστανοί και νομίζω θα γελάνε μαζί μας αυτή τη στιγμή που καθόμαστε και το συζητάμε. Πάντως κάπου θα πρέπει να τους συγκεντρώσει το κράτος, έτσι. Τώρα σίγουρα δεν πρέπει σε μια ακριτική περιοχή, ωστόσο καταλαβαίνετε και εσείς ότι υπάρχει ανάγκη να γίνει αυτό, αλλά πρέπει να γίνει και πιο οργανωμένο από το κράτος, λέτε. Κύριε Καπετάνιο, με εσάς ή με τον κύριο Δελή? Ο κύριος Δελής ρώτησε. Κοιτάξτε κύριε Δελή, δεν νομίζω ότι υπάρχει θέμα αν έρθουν στη Ροδόπολη ή οπουδήποτε αλλού. Σε κανένα μέρος της Ελλάδος έχουν χώρα και να πάνε στη χώρα τους. Και να σας πω κι εγώ κάτι άλλο, ενάντια στο σύστημα. Να τους πάνε στο Μονακό. Είναι πάρα πολύ πλούσιοι οι κάτοικοι του Μονακό που δεν μπορείς να πας εκεί, αν δεν έχεις κάτω από 300.000 ευρώ στο βιβλιάριό σου, να πάνε να τους βοηθήσουν αυτοί. Αυτοί που δεν είναι ρατσιστές και που είναι μια χαραπλούσιοι και μπορούν να τους έρθουν. Κυρία Ταγκαλίδου, έχουν γίνει εργασίες? Έχουν γίνει εργασίες καθόλου εκεί στον χώρο? Ο χώρος από ό,τι ξέρω εγώ, γιατί δεν μπαίνω μέσα στο στρατόπεδο για να κάνω έλεγχο, από ό,τι ξέρω έχει αδειάσει τελείως. Έχουν βγάλει οτιδήποτε υπήρχε εκεί στρατιωτικό, δηλαδή έχουν πάρει στρατιωτικοί όλα τους τα πράγματα, έχουν μείνει μόνο οι πόρτες και τα παράθυρα. Το στρατόπεδο φυλάσσεται από μερικά άτομα, οι οποίοι είναι πολίτες και αλλάζουν βάρδιες για να στείλουν το στρατόπεδο. Ακούγεται, αυτά που σας λέω είναι πράγματα τα οποία τα ακούμε από εδώ και από εκεί, αριστερά δεξιά. Ακούγεται ότι θα το πάρει η αστυνομία, περιμένουν λέει το Μάιο να γίνει κάτι ώστε να το πάρουν οι αστυνομικοί, η διεύθυνση της αστυνομίας, να το πω πιο σωστά, και δεν μπορώ εγώ να γνωρίζω τι σημαίνουν όλα αυτά. Γι' αυτό ζήτησα να μας εξηγήσει η διεύθυνση της αστυνομίας των Αστερών τι ακριβώς είναι αυτά που ακούγονται. Γιατί το στρατόπεδο είναι η άμυνα της χώρας. Οι κάτοικοι της Ροδόπολης θέλουν την άμυνά τους πίσω. Αυτό θέλουμε λέει να δούμε τα φανταράκια μας εδώ. Πώς δεν αισθάνονται ασφαλείς με μια τοπική κοινωνία και με μια κυβέρνηση που πιο πολύ δηλαδή οι Πακιστανοί ψηφίσαν τους ανθρώπους αυτούς. Οπότε ας περιμένουμε τις επίσημες ανακοινώσεις και μετά να ξέρουμε και πώς θα αντιδράσετε κι εσείς. Εγώ θα ήθελα να ξέρω και τη γνώμη των κατοίκων από το Παρανές στη Δράμας. Θα σεβαστώ τη γνώμη τους αν παραδεχτούν ότι πραγματικά εμείς εδώ έχουμε βρει ανάπτυξη στον τόπο τους, έχουν βρει ανάπτυξη, τότε τι να πω. Πάντως το όλο θέμα, κυρία Ταγκαλίδου, ξεκίνησε με τη θετική, τουλάχιστον στην αρχή έτσι φάνηκε, ξεκίνησε με τη θετική γνώμη όσων κατοίκων συμφωνούν και με το Δημοτικού Συμβουλίου. Στέλνανε επιστολές και λέει κάντε το. Αυτό άρα μπορούν να μας το αποδείξουν ποιοι λέγανε κάντε το και ποιοι γράφαν αυτές τις επιστολές, γιατί... Το Δημοτικό Συμβούλιο Συνδικής δεν έλεγε ότι πρέπει να γίνει το στρατόπεδο εκεί. Το στρατόπεδο πώς ξεκίνησε για να γίνει στη Ροδόπολη, εγώ δεν το γνωρίζω. Αλλά πιστεύω ότι κανένας λογικός άνθρωπος και ποιο συμφέρον είναι αυτό, δεν θέλουμε τέτοιο συμφέρον με μια τέτοια κίνηση. Αν είναι έτσι το συμφέρον, τότε όταν πουλάνε τα παιδιά τους οι άνθρωποι για να βγάλουν χρήματα, να μην το δικάζουν. Καλά, τώρα μην τα μπλέξουμε όλα μαζί, κυρία Ταγκαλίδου. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Τώρα το να πουλάς το παιδί σου με το να γίνει κάτι στην περιοχή σου, αν συμφωνείς ή διαφωνείς, είναι άλλο πράγμα και άλλο να πουλάς το παιδί σου. Δεν είναι. Πρέπει νομίζω να συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Απέναντι στην ιστορία μας. Τότε γιατί γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου για τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη? Πρέπει να διακόψουμε όμως γιατί δεν έχουμε χρόνο. Δεν ξέρω ο Γιάννης αν θέλει να ρωτήσει κάτι. Νομίζω πως περιμένουμε πλέον τη θέση του Δήμου Συνδικής για το θέμα γιατί είναι πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ταγκαλίδου. Και να ενημερώσουν τον κόσμο για να μην υπάρχει αυτό το χάος. Να ακυρώσει την απόφαση αυτή. Ναι. Και επίσης δεν είναι δυνατόν να στέλνουμε στον Πρωθυπουργό επιστολές να συμμορφώσει τον Πρόεδρό μας. Έπρεπε στον Πρόεδρο να βάζουμε, τον Πρόεδρο να στέλνουμε στον Πρωθυπουργό. Τέλος πάντων, τελειώσαμε όλοι ένα λύκειο κάτω από ροείο, δεν τελειώσαμε στο Χάρβαρτ. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Θα δούμε τι θα γίνει. Σας ευχαριστώ, δεν έχω χρόνο, κυρία Ταγκαλίδου. Όχι, ναι. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Και εσάς και τον κύριο Δελή σας. Γιάννη, σας ευχαριστούμε και εσένα. Πάμε σε μικρή διακοπή εμείς και επιστρέφουμε.